Ήταν στο πανηγύρι που τη βρήκα. Ήταν στο πανηγύρι που την έχασα. Ήταν ένα μεγάλο πανηγύρι. Ένα πανηγύρι με καραμπίνες, με σκοποβολή, με γιαπωνέζικα μπιλιάρδα, με μπουκάλες σαμπάνιας, με τηγανίτες, με παράγγες και ξύλινα λογάκια. Και τα λογάκια στριφογύριζαν και τρίζανε και τα μπιλιάρδα κάνανε καραμπόλες και οι τηγανίτες μοσκοβολούσαν και οι καραμπίνες έριχναν. Έριξα κι εγώ με την καραμπίνα. Σημαδεύω καλά, πολύ καλά και το καφιέμαι. Λάθος, έκανα λάθος. Δεν τη συνάντησα τη σκοποβολή. Τη συνάντησα στις τηγανίτες. Εκεί στις τηγανίτες ήταν που τη βρήκα. Μοσχοβολούσαν οι τηγανίτες. Εκείνη έτρωγε λέμαργα. Εγώ στάθηκα μπροστά της. Φύσηξε τη ζάχαρη που πασπάλιζε την τηγανίτα της και με έκανε άσπρο από την άχνη. Γελούσε. Και εγώ της είπα, πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου. Εκείνη μου αποκρίθηκε, θα σου το πω μετά. Πήγαμε μαζί στη σκοποβολή και στη σκοποβολή ήταν που την έχασα. Στη σκοποβολή έσπασα όλα τα μπαλόνια και εκείνη κάθε φορά φώναζε «Μπράβο, μπράβο!». Και καθώς δεν υπήρχαν πια άλλα μπαλόνια για να σπάσω, σημάδεψα το αυγό που χοροπηδούσε πάνω από το νερό του συντριβανιού και σημαδεύοντάς το, της φώναξα «Πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου!». Και εκείνη μου απάντησε «Μετά, θα σου το πω μετά!». Σημάδεψα, πυροβόλησα. Το αυγό τεινάχτηκε. Γύρισα, δεν ήταν πια εκεί. Την είχα χάσει. Εκεί στην παράγκα της σκοποβολής. Εκεί ήταν που την έχασα. Και την ξαναβρήκα. Έτρεχα, έσπροχνα, με βρίζανε. Και την ξαναβρήκα στις μπουκάλες της σαμπάνιας. Αγόρασα κρίκους. Ένα μάτσο κρίκους και τους παταγάμε μαζί. Και κάθε φορά της φώναζα «Πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου». Και εκείνη μου απαντούσε «Μετά, θα σου το πω μετά». Πήγαμε μαζί στις τραμπάλες. Είναι κάτι μεγάλες τραμπάλες που ανεβαίνεις, κατεβαίνεις. Ανεβαίνεις, κατεβαίνεις και χάνεσαι. Και την έχασα. Την είχα ξαναχάσει στην παράγκα της σκοποβολής. Στις τραμπάλες κανείς. Νύχτωνε. Άρχισαν να ανάβουν τα φώτα. Οι σκιές ανέβαιναν. Και την ξαναβρήκα. Την ξαναβρήκα στα ξύλινα λογάκια. Τα λογάκια μπήκαν σε κίνηση. Εκείνη ανέβηκε σε ένα από αυτά. Εγώ προλάβα και της φώναξα «Πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου». Και την άκουσα να με αποκρίνεται «Μετά, θα σου το πω μετά». Η ορχήστρα άρχισε να παίζει και στο ρυθμό της χοροπηδούσαν τα χρυσά αμαξάκια, οι καθρέφτες και τα χρωματιστά λαμπιόνια. Εκείνη ήταν ανεβασμένη επάνω σε ένα άσπρο άλογο, σε ένα τέρας της αποκαλύψεως, που πότε τυναζόταν ψηλά έως τον ουρανό και πότε έπεφτε βαθιά κάτω στα τάρταρα. Κι εγώ σε κάθε γύρο την έβλεπα ανεβασμένη εκεί ψηλά να γελάει και της φώναζα «Πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου». Και μάντεψα. Μάντεψα την απάντησή της από την κίνηση που κάνανε τα χείλη της. Και την έχασα. Ναι. Έτσι την έχασα. Τη συνάντησα στις τηγανίτες και την έχασα στη σκοποβολή. Την ξαναβρήκα στις μπουκάλες της σαμπάνιας και την έχασα στις τραμπάλες. Και στα λογάκια. Στα λογάκια, στα ξύλινα λογάκια. Στα λογάκια ήταν που την ξαναβρήκα. Και στα λογάκια ήταν που την έχασα.
Σε κάθε γύρο την έβλεπα ανεβασμένη εκεί ψηλά, να γέρνει πίσω, να ξεκαρδίζεται στα γέλια. Και να, που τα αμαξάρκια άρχισαν να γυρίζουν πιο αργά και τα λογάκια άρχισαν να γυρίζουν πιο σιγά και η ορχήστρα σταμάτησε. Κι όλα σταμάτησαν. Κι εγώ την άκτηκα πίσω, καθώς το άλογό της ήρθε και στάθηκε ακριβώς αντίκρι μου. Και εκείνη δεν ήταν απάνω στο άλογό της. Δεν ήταν πια. Πού να ήταν? Την ξαναβρήκα για να τη χάσω. Κι έτρεχα μες στο πανηγύρι. Κι έτρεχα μες στη σκόνη. Κι έτρεχα μέσα στις σκιές και φώναζα: «Πώς σε λένε? Πες μου το όνομά σου!» Και κανείς δεν μου απαντούσε. Ήταν στο πανηγύρι που τη βρήκα και ήταν στο πανηγύρι που την έχασα. Μην πηγαίνετε ποτέ στα πανηγύρια. Εκεί βρίσκεις και εκεί χάνεις. Εκεί συναντάς και εκεί αναζητάς. Γιατί τώρα την αναζητάω. Δεν ξέρω πώς τη λένε, τη φωνάζω: «Έπ! Έπ! Έπ! Έπ!» Την αναζητάω. Την αναζητάω. Την αναζητάω. Θα την ξαναβρω. Θα την ξαναβρω.